Άγνωστος αριθμός. Ποιος μπορεί να είναι. Παρακαλώ. Μα, γεια σας, ο κύριος Ντάρια Ρέξ. Μάλιστα, ο ίδιος. Κύριε Ρέξ, είσαστε ο χειρούργος. Μάλιστα, ναι. Γεια σας, σας καλώ κύριε Ρέξ από την Αμερικάνικη κυβέρνηση. Από, συγγνώμη, από πού? Από την Αμερικάνικη κυβέρνηση. Εντάξει, πώς μπορώ να βοηθήσω? Κύριε Ρέξ, έχουμε μάθει από διάφορες πηγές ότι είσαστε χειρούργος πολλών ικανοτήτων και έχετε σώσει πολλές ζωές με πολλούς περίεργους τρόπους. Αλλά η δουλειά σας είναι γνωστή παντού. Μάλιστα, το εκτιμώ πάρα πολύ αυτό. Πώς μπορώ να βοηθήσω? Κύριε Ρέξ, ένας υποψήφιος για τη θέση του Προέδρου της Αμερικής έχει μία αρρώστια στην καρδιά και θα χρειαστεί μεταμόσχευση. Θα χρειαστούμε την βοήθειά σας. Θα μπορούσα να βοηθήσω, αλλά το πρόβλημα είναι ότι έχω ένα πρόβλημα με το χέρι μου και δεν μπορώ να δουλέψω σωστά. Κύριε Ρέξ, η βοήθειά σας είναι αναγκαία και θα σας χρειαστούμε αμέσως. Δεν μας ενδιαφέρει η κατάσταση του χεριού σας. Μα, κοιτάξτε εδώ πόσο χαλιά είναι. Είμαι από το τηλέφωνο τώρα, δεν μπορώ να το δω. Jesus, καλά. Okay, πότε θα χρειαστεί αυτή η μεταμόσχευση? Τώρα! Jesus! Okay, καλά, καλά. Πάμε, I guess. Καλησπέρα φίλες και φίλοι, είναι Τεράρεξ εδώ και από ό,τι καταλάβατε από το intro θα παίξουμε λίγο Sargent Sim σήμερα. Επίσης θα είναι από τα λίγα games τα οποία θα παίξω στην κατάσταση που βρίσκεται το χέρι μου, αλλά είπα ότι βασικά αυτό είναι η ιδέα της Black Liners που μου είχε κάνει ένα comment, θα βάλω κάπου εδώ πέρα τριγύρω μια εικόνα να δείτε, στο προηγούμενο vlog που ανέβασα που είπατε το πείτε μου τι να παίξω ουσιαστικά. Και μου πρότεινε να παίξω με το χέρι όπως είναι, για να κάνω τη ζωή μου πιο δύσκολη. Λοιπόν. Ξεκινώντας το game, θα δούμε εδώ πέρα ότι έχουμε ένα set μακιγιάζ, το οποίο δεν ξέρω για ποιο λόγο υπάρχει. Τέλος πάντων, όσοι έχουν πάρει το Anniversary Edition του game, ουσιαστικά έχουν... Τι ακριβώς είναι αυτό? What? Βρακάκι έχει. Τέλος πάντων. Όσοι έχουν πάρει το Anniversary Edition του game, έχουν ένα επιπλέον mission που ουσιαστικά είναι... με τον Τραμπ, αλλά... δεν ξέρω πώς ξεκινάμε. Πρέπει να πάρω κάτι από εδώ. Και μάλλον από ό,τι φαίνεται μπορούμε και να τον βάψουμε μετά. I like. Πώς ξεκινάμε, πώς πάμε στον Τραμπ. Θέλω να μπω στον Τραμπ. Αχα! Έχω μας εδώ που είναι το αστεράκι. Ωραία. Έχουμε Τραμπ λοιπόν. Ακόμα δεν το έχουμε ξεκινήσει, ας πάμε να δούμε τι παίζει. Let's do this! Το ωραίο πράγμα με αυτό το mission είναι ότι ουσιαστικά σου σε βάζει να επιλέξεις τι καρδιά θες να του βάλεις. Μια χρυσή καρδιά ή μια πέτρινη καρδιά. Ο λόγος είναι προφανώς... επειδή τώρα όπου να είναι θα ψηφιστεί ο καινούριος πρόεδρος της Αμερικής. Θέλω να δούνε τι θα ψηφίσει ο κόσμος. Έχουμε λοιπόν εδώ πέρα τον Τραμπ. Όπου θα επιλέξω να τον καθησυχάσω λίγο για αρχή. Και από ό,τι βλέπουμε είναι λες και βρισκόμαστε σε τέτοιο. Είναι λες και βρισκόμαστε σε... πώς το λένε. Στις ειδήσεις ξέρω εγώ. Άστο. Ας πούμε. Θέλω να δω και κάτι άλλο. Λένε βασικά ότι τα μαλλιά του Τραμπ είναι περούκα. Θέλω να δω αν μπορούμε να το αποδείξουμε αυτό. Καταρχάς όμως πρέπει να βγάλω αυτή τη βλακία από εδώ. Έλα. Μαλλιά. Μαλλιά, όλα εδώ. Κλείσ' το στόμα σου. Διάλο παίζω εδώ.
Ωραία, τα μαλλιά του δεν φεύγουν, έτσι υποθέτουμε ότι είναι αληθινά. Λοιπόν, let's do this. Από ό,τι βλέπουμε, έχουμε ένα σωρό εργαλεία. Για ποιο λόγο υπάρχει μια μπριζόλα καλοψημένη εδώ πέρα? Μπορούμε να τον βάψουμε κιόλας. Χι. Θα ήταν ωραίο. Έχουμε εδώ πέρα όργανα. Για ποιο... Έχουμε ένα σούρικεν. Θα ξεκινήσουμε με το σούρικεν. Τι μπορεί να κόψει τίποτα αυτό? Ή. Δεν το πω όχι. Μπορούμε να το κόψουμε το μαλλί. Είμαι περίεργος αν μπορούμε να το κόψουμε το μαλλί. Μάλλον όχι. Ωραία, δεν πειράζει. Λοιπόν, το αίμα του. Έχω αίμα στο χέρι μου. Τι θέλω να κάνω, πραγματικά δεν θυμάμαι πώς. Δεν θυμάμαι τι πρέπει να κάνω εδώ πέρα. Και το χέρι δεν είναι στην κατάσταση που πρέπει να είναι για να κάνω αυτό που προσπαθώ να κάνω αυτή τη στιγμή. Ωραία, τουλάχιστον κάτι κομματιάζουμε εδώ πέρα. Για ποιο λόγο χρησιμοποιούμε ένα τόμαχο βέβαια για να σπάσουμε κόκαλα? Αυτό δεν θα το καταλάβω ποτέ. Τραμπ! Θα σας σώσουμε και μετά θα γίνουμε διάσημοι σε όλο τον κόσμο. Έλα. Κάνει λίγο αιματάκι κύριος Τραμπ, και από ό,τι βλέπουμε το... Ο λογαριασμός για... το medical bill που είναι κάτω ανεβαίνει πάρα πολύ. Έλα. Σπάσε κοκαλάκι. Σπάσε. Υπόψη ότι το δεξί μου χέρι πιάνει το ποντίκι που ουσιαστικά ελέγχει την κίνηση του χεριού και το ελέγχω με δύο δάχτυλα, έτσι. Τι παίζει με τον πνεύμονα εκεί πέρα μέσα? Φαίνεται ότι θα πεθάνει από αιμορραγία, ότι πόσο το μένω. Λοιπόν, επειδή όντως θα πεθάνει από αιμορραγία. Άστο. Έλα. Χρυσή βελόνα, όντως. Πάρε μια στη μύτη. Αυτό δεν μειώνει το αίμα. Αυτό το αυξάνει. What the fuck. Δεν έχει την άλλη την ένεση. Δεν έχει άλλη ένεση, όντως. Well, this is bullshit. Προλαβαίνουμε να κάνουμε τίποτα? Δεν νομίζω, Μάλιστα. Και μπορώ να πω ότι πέθανε την πρώτη φορά, έτσι. Ωραία, ας εκμεταλλευτούμε λοιπόν ό,τι χρόνο έχουμε, να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Αν μπορούσα να πιάσω και το σφυράκι, καλά θα ήταν. Έλα. Amount. Τι είναι αυτό, αυτό είναι λογαριασμός. Dear next of kin, thank you. His heart was not replaced, unfortunately he died during his operation. In summary of your bill, hospital. Ναι. Γιατί το κάνουν τόσο αληθινό, ξέρω. Για κάποιο λόγο έχουν βάλει χρυσά εργαλεία. Ποιος είναι ο λόγος γι' αυτό? Έλα εδώ εσύ. Μου φαίνεται ότι το έχουν κάνει για... ότι για κάποιο λόγο όταν το φτιάξαν αυτό το κάνανε λίγο χειρότερο. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Δεν μπορώ να πιάσω καλά τα τέτοια. Τα πράγματα. Έλα. Ουστ. Θα έπρεπε να υπάρχει και η άλλη ένεση. Ντροπή. Λοιπόν. Τι πρέπει να κάνουμε λοιπόν εδώ? Μου φαίνεται ότι πρέπει να φτιάξουμε λίγο τον Τραμπ πριν ξεκινήσουμε με το... με την όλη διαδικασία, να τον κάνουμε να φαίνεται λίγο όμορφος. Να είμαστε. Λοιπόν, Τραμπ, φίλε μου, ήρθε η ώρα να σε μακιγιάρουμε λίγο. Γίνα από εδώ. Αυτή είναι η καινούρια μόδα ουσιαστικά αυτό που θα κάνουμε τώρα, έτσι. Έλα εδώ. Γίνα μπροστά, μην ανησυχείς, θα σε φτιάξουμε, θα γίνεις ένας πολύ όμορφος Τραμπ. Έχω να σε γνωρίζω σε πολύ κόσμο. Δεν ήθελα να βάψω τη μύτη σου, αλλά δουλεύει. Έλα. Αρκετά καλό μπορώ να πω, ωραία. Το κραχιόν που μπήκε λοιπόν ήταν ωραιότατο. Σωστά σημεία και δεν σημαντεύεται.
Αυτό δεν ξέρω τι είναι ακριβώς, αλλά δεν πειράζει. Να το βάλουμε και αυτό. Α, είναι πούδρα. Nice. Ωραία. Από εδώ είμαστε εντάξει. Να βάλουμε λίγο και από την άλλη. Λίγο έτσι. Έλα. Αυτό το πράγμα είναι γελίο, γιατί το κάνανε αυτό, τέλος πάντων. Ωραιότατα. Κούκλος, μ' αρέσει. Και αυτό είναι για τα μάτια, τι είναι αυτό. Χρειάζομαι μια κοπέλα εδώ πέρα να μου πει τι είναι αυτά τα πράγματα εδώ πέρα που κρατάω στο χέρι μου. Ας πούμε ότι είναι για τα μάτια, έτσι. Πώς το βάζεις αυτό. Έτσι, ξέρω εγώ. Λοιπόν. Τολμώ να πω πως ο Τραμπ μας έχει γίνει, είναι έτοιμος βασικά πλέον για την εγχείρησή του, μπορώ να πω. Ήρθε εμφανίσιμος, ήρθε καλοντυμένος από ό,τι βλέπουμε, με το μαξιλαράκι με τη σημαία Αμερικής και με το στήθος του κομμένο. Μπορούμε λοιπόν να προχωρήσουμε με την, με την εγχείρηση. Για ποιο λόγο εξακολουθώ να, δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο υπάρχει μια μπριζόλα. Είναι για μένα. Πρέπει να είναι για μένα. Δεν φαίνεται να είναι καλωσμένη, φαίνεται λίγο ότι να είναι. Λοιπόν, ποιος θα είναι ο πιο εύκολος τρόπος να το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, έχουμε ένα σφυράκι. Ας σκεφτούμε λίγο λογικά. Έχουμε ένα σφυράκι, έχουμε αυτό εκεί, το οποίο δεν ξέρω τι είναι, λέιζερ είναι αυτό. Θέλω να καταφέρω να τον, να τον φτιάξω έτσι όπως είναι τώρα. Ουσιαστικά, να σου πω την αλήθεια. Ου, shit. Χάνει πολύ αίμα αυτό το πράγμα, αλλά δεν είναι αιμορραγή. Δεν βγάζει αιμορραγία μετά αυτό. Βασικά βγάζει. Shit. Shit, dude. Ωραία. Χάνει αρκετό αίμα, αλλά... Κάτι κάναμε. Δεν έσπασα το τελευταίο. Fuck. Δεν μπορώ να το πιάσω. This is bullshit. Χρυσό σφυράκι λοιπόν. Έλα. Πώς ακριβώς. Δεν ξέρω τι πατάω. Πραγματικά δεν ξέρω τι πατάω. Έλα εδώ. Το σπασά, όχι. Μην ανησυχείτε κύριε πρόεδρε, θα σας φτιάξω. Έλα. Έλα. Σπάστο! Ωραία. Κάτι κάναμε. Με βελτίωσε την προηγούμενη φορά. Φύγε από εδώ. Εσένα δεν σε χρειαζόμαστε. Πάρτο. Εσένα δεν σε χρειαζόμαστε. Δεν σε χρειαζόμαστε. Έλα. Ωραία, δεν χρειαζόμαστε πνεύμονα. Πάρ' το πνευμόνι! Ωραία. Καλά είμαστε. Τι άλλο πρέπει να κάνουμε τώρα, ούτε καν που θυμάμαι. Πρέπει να βγάλουμε την καρδιά, σωστά. Άρα χρησιμοποιήσουμε αυτήν εδώ τη βλακεία. Ουπ. Έλα εδώ στη βλακεία. Ωραία. Δεν νομίζω ότι το έχω πιάσει αρκετά καλά, αλλά τι να κάνουμε. Λοιπόν. Πρέπει να κόψουμε στομάχι. Πρέπει να κόψουμε νεφρό. Πρέπει να κόψουμε και αυτό εδώ νομίζω. Έλα. Εγώ έχω την εντύπωση ότι δεν θα καταφέρουμε να τον σώσουμε τον Τραμπ. Δεν πρέπει να τον ξαναβάψουμε. Λοιπόν, κάτι κάναμε. Γιατί πρέπει να είναι τόσο δύσκολος χειρισμός για αυτό το πράγμα. Κάτι έχω πιάσει νομίζω. Ωραία. Έπιασα αυτό εδώ, το οποίο δεν ξέρω τι είναι, αλλά πρέπει να βγει. Φτύχη. Yes. Τι πρέπει να κόψω από αυτό. Fuck it. Too shit.
Βάλουμε αυτό το σωληνάκι, το οποίο είναι για να καταβαίνει το φαΐ στο στομάχι. Έλα εδώ. Χριστέ μου. Ορίστε, μπορείς να πας και τρολόι μου. Το στομάχι δεν το θέλουμε. Το στομάχι δεν το θέλουμε. Έλα, καταραμένο! Πω, πω καλά, γιατί δεν μπορώ να το πιάσω. Είναι ιδέα αυτό το πράγμα. Λοιπόν, δεν σηκώσω το να μας πάνω θα πεθάνει πάλι. Shit. Χρειάζεται να το ξαναβάψω δηλαδή. Πώς να κόψω κάτι από εδώ, ας πούμε. Εγώ τον τύπησα ότι τον σκοτώσαμε. Εγώ προειδοποίησα την άλλη ότι δεν μπορώ. Okay, one more. Day 2. Λοιπόν, καταφέραμε να του βγάλουμε το θώρακα αρκετά γρήγορα. Έτσι. Μάλλον μπορούμε να συνεχίσουμε από εδώ. Αν καταφέρουμε να του βγάλουμε τους πνεύμονες καταρχάς. Επειδή νομίζω δεν χρειάζεται να κόψεις κάτι εδώ πέρα για να μπορείς να τους βγάζεις, απλά τους βγάζεις, ας πούμε. Υποθετικά. Ωραιότατα. Τι από το πνεύμονα. Πιο δύσκολο θα ήταν να σε αναγκάζαν να τα ξαναβάλεις όλα μέσα. Πραγματικά θα ήταν το χειρότερο. Ωχ. Λοιπόν, πάμε για το δύσκολο κομμάτι. Να κόψουμε τα πάντα. Έλα. Φύγε από εδώ. Έλα. Ωραιότατα. Κόψουμε και εσένα. Ου, εύκολο. Για να κάνω λάθος πρέπει να κόψουμε κάτι εδώ πέρα νομίζω. Ωραία, έφυγε η μία. Το ένα αγγείο, πρέπει να κόψουμε και το άλλο. Χάνει πολύ γρήγορα αίμα όμως. Νομίζω ότι το βγάλα εντελώς την καρδιά. Για να δούμε. Να μπορούσα να την πιάσω κιόλας, καλά θα ήταν. Ωραία, ναι, την έχω ξεκολλήσει εντελώς. Άψογα. Έλα, Τραμπ. Και τώρα ήρθε η ώρα για να επιλέξουμε. Άστο. Πλάκα μου κάνεις. Το ήρθε η ώρα να επιλέξουμε την καρδιά μας. Λοιπόν, έχουμε την καρδιά από πέτρα και την καρδιά από χρυσό. Αυτό το χρησιμοποιούν ναι, στην Αμερική σαν poll, ας πούμε, να δούμε τι θα βάλει ποιος θα βάλει τι. Εγώ θα διαλέξω χρυσή καρδιά μόνο και μόνο για να δούμε πόσο θα ανέβει ο λογαριασμός. Μπες μέσα. Σι! Wow! Αυτό ήταν πολύ κουραστικό, μπορώ να πω. Λοιπόν, μαζί παιδιά καταφέραμε να σώσουμε τον Donald Trump. Του βάλαμε μια χρυσή καρδιά, η οποία δεν φαίνεται να κόστιζε τίποτα απολύτως. Δεν θα μπορούσα να είχα φτάσει πουθενά χωρίς εσάς, χωρίς την υποστήριξή σας. Δεν θα μπορούσα να είχα αυτή την τιμή, αυτό το πράγμα τέλος πάντων. Αυτό λοιπόν ήταν το Sergeant Theme για σήμερα τουλάχιστον. Δεν καταφέραμε να τον βάψουμε δυστυχώς τον κακομοίρη. Αλλά τι να κάνουμε. Δυστυχώς αυτό είναι ένα από τα αρνητικά του game. Έχουμε λοιπόν και άλλες επεμβάσεις που μπορούμε να κάνουμε. Νομίζω τα δόντια μας έχουν μείνει εδώ πέρα και μετά έχουμε και άλλα unlocks τα οποία μπορούμε να τα δούμε κάποια άλλη φορά. Λοιπόν παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ για την προβολή. Ένα like και ένα share όπως πάντα είναι τεράστια βοήθεια. Άμα κάνετε ένα subscribe είναι ακόμα περισσότερη βοήθεια. Αυτά. Ευχαριστώ λοιπόν για την προβολή και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Bye bye!